Σας καλωσορίζω στην επόμενη ενότητα που έχει τον τίτλο «Ζητήματα που αφορούν το κομμάτι της πρόληψης». Οπότε θα μιλήσουμε από τους ειδικούς για το κομμάτι της πρόληψης σε σχέση με διάφορα θέματα που αφορούν κυρίως, θα έλεγα, κάποια ειδικά ζητήματα παιδιών και εφήβων. Θα ήθελα να καλέσω για την πρώτη ομιλία μας στο βήμα την κυρία Δούλου Κατερίνα, η οποία είναι λογοθεραπεύτρια, εκπαιδευτικός πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης και υποψήφια διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αιγαίου, να μας κάνει την εισήγησή της με τον τίτλο «Εφαρμογές κινητών τηλεφώνων, mobile apps, ως θεραπευτικό μέσο για την ΔΕΠΗ». Σας ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Το θέμα που επέλεξα να σας παρουσιάσω απασχολεί όλο και περισσότερο γονείς, εκπαιδευτικούς και ειδικούς θεραπευτές, καθώς με την ραγδαία ανάπτυξη των νέων τεχνολογιών την τελευταία δεκαετία, όλο και πιο συχνά αξιοποιούνται μέσα τεχνολογίας ως θεραπευτικά μέσα και πιο συγκεκριμένα εφαρμογές κινητών τηλεφώνων που θα μιλήσουμε στην παρούσα ομιλία. Αρχικά, θα ξεκινήσω λέγοντάς σας κάποια εισαγωγικά που αφορούν στην διαταραχή. Πρόκειται για μία από τις πιο συχνές νευροαναπτυξιακές διαταραχές παιδιών και εφήβων, με τον πολλασμό να υπολογίζεται περίπου στο 3 με 5%. Ορίζεται από την ύπαρξη ή και την συνύπαρξη τριών διαφορετικών χαρακτηριστικών: την έλλειψη προσοχής στην παρορμητικότητα και την υπερκινητικότητα. Και με βάση το DSM έχουμε τρεις διακριτούς τύπους: τον απρόσεκτο, τον παρορμητικό υπερκινητικό και τον συνδυασμένο τύπο, που παρουσιάζει συμπτώματα και από τις προηγούμενες δύο κατηγορίες. Τώρα, εδώ παρουσιάζονται κάποια συμπτώματα που αφορούν στην κάθε κατηγορία ξεχωριστά. Για παράδειγμα, ένα παιδί το οποίο μπορεί να παρουσιάζει ελλειμματική προσοχή, συνήθως δυσκολεύεται πολύ να εστιάσει την προσοχή του για μεγάλο διάστημα σε ερεθίσματα που δέχεται, φαίνεται διαρκώς αφηρημένο, κουράζεται εύκολα. Ένα παιδί το οποίο παρουσιάζει υπερκινητικότητα, συνήθως κινείται διαρκώς με έναν ακατάλληλο τρόπο στη θέση που βρίσκεται και δυσκολεύεται πολύ να παραμείνει σταθερό. Και ένα παιδί το οποίο παρουσιάζει παρορμητικότητα, συνήθως παρουσιάζει υπερβολική ομιλία και μπορεί να δίνει απερίσκεπτες απαντήσεις σε ερωτήσεις που του γίνονται και να διακόπτει τους συνομιλητές. Τώρα, προκειμένου να ελεγχθούν τα συμπτώματα της ΔΕΠΗ, είναι πολύ σημαντικό να σχεδιαστεί ένα θεραπευτικό πλάνο, το οποίο θα στοχεύει στην ανάπτυξη των γνωστικών, των μεταγνωστικών και των κοινωνικο-συναισθηματικών δεξιοτήτων των παιδιών αυτών. Στην παρούσα φάση έχουμε δύο βασικούς άξονες όσον αφορά τη θεραπεία. Έχουμε την φαρμακευτική αγωγή με τη χρήση κυρίως μεθυλφενιδάτης και τη συμπεριφορική θεραπεία με την αξιοποίηση κυρίως γνωστικών τεχνητών. Ωστόσο, τα τελευταία χρόνια εναλλακτικές παρεμβάσεις φαίνεται να αποκτούν όλο και μεγαλύτερη αποδοχή από την επιστημονική κοινότητα, ιδίως με τη χρήση νέων τεχνολογιών και πιο συγκεκριμένα οι εφαρμογές κινητών συσκευών. Άρα, το θέμα που καλείται να παρουσιάσει η συγκεκριμένη ομιλία αφορά στο κατά πόσο είναι εφικτή η υποστήριξη των παιδιών με ΔΕΠΗ μέσω της χρήσης εφαρμογών κινητών τηλεφώνων. Βασική προϋπόθεση για την αξιοποίηση εφαρμογών κινητών συσκευών είναι η κατοχή ενός smartphone. Στη σημερινή εποχή, περίπου τα 2 τρίτα των ενηλίκων είναι κάτοχοι μιας έξυπνης συσκευής, ενός έξυπνου τηλεφώνου, το οποίο είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς τους και το χρησιμοποιούν για διάφορες καθημερινές δραστηριότητες, όπως το να παρακολουθούν την υγεία τους ή την υγεία των ατόμων για τα οποία είναι υπεύθυνοι. Τα κινητά τηλέφωνα διαθέτουν αρκετές ισχυρές δυνατότητες, όπως Bluetooth, GPS, συνεχή σύνδεση στο ίντερνετ και διάφορους αισθητήρες.
και είναι ένα μέσο το οποίο υπερέχει έναντι των υπολείπων, καθώς είναι άμεσο, προσιτό, διαρκώς διαθέσιμο και προσωπικό. Τώρα, τι είναι το mobile health και πώς αυτό μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη της προσωπικής μας υγείας. Η κινητή υγεία αποτελεί μια νέα μορφή ηλεκτρονικής υγείας και σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας είναι η άσκηση της ιατρικής και των πρακτικών δημόσιας υγείας μέσω έξυπνων κινητών συσκευών όπως είναι τα κινητά, τα smartphones, τα tablets και διάφορες ασύρματες συσκευές. Περιλαμβάνει τη χρήση και την αξιοποίηση διαφόρων χαρακτηριστικών των smartphones, όπως είναι τα σύντομα μηνύματα και σύνθετες λειτουργικότητες και εφαρμογές, δορυφορική πλοήγηση και τεχνολογία Bluetooth. Και η δυναμική της οφείλεται αφενός στη ραγδαία ανάπτυξη των νέων τεχνολογιών και αφετέρου στην φορητότητα των κινητών συσκευών. Τώρα, ποια είναι τα πλεονεκτήματα μέσω της κινητής υγείας. Ένα από τα πιο σημαντικά είναι ότι σχεδόν εξαλείφεται το ανθρώπινο λάθος. Επίσης, διαθέτουμε περισσότερες από 318.000 εφαρμογές, οι οποίες, όπου αρκετά από αυτές είναι δωρεάν και ειδικά σχεδιασμένες για πληθυσμιακές ομάδες με χρόνιες παθήσεις. Και επίσης, άλλο ένα πλεονέκτημα είναι ότι η τεχνολογία είναι προσβάσιμη από το μεγαλύτερο μέρος του ανθρώπινου πληθυσμού, καθώς υπάρχει μείωση του κόστους των φορητών συσκευών και από ό,τι φαίνεται και τα επόμενα χρόνια θα συνεχίσει αυτή η τάση να υφίσταται στην αγορά. Τώρα, όσον αφορά το mHealth στον ελληνικό χώρο, δυστυχώς αυτό υστερεί έναντι των υπόλοιπων ανεπτυγμένων χωρών. Και αυτό γιατί υπάρχει ένας συντηρητισμός τόσο από την πλευρά του ιατρικού προσωπικού, όσο και από την πλευρά των ασθενών. Από τη μεριά των ασθενών έχουμε μία αμφιβολία και μια γενικότερη καχυποψία σε σχέση με το πόσο μπορεί να είναι αποτελεσματικές οι εφαρμογές κινητών συσκευών και από την πλευρά του ιατρικού προσωπικού υπάρχει ο φόβος και η ανασφάλεια σε σχέση με το αν αυτές επρόκειτο να το αντικαταστήσουν πλήρως ή και μερικώς. Επίσης, ένας ακόμη λόγος που το mobile health υστερεί στον ελληνικό χώρο είναι η έλλειψη Ελλήνων developers. Δυστυχώς δεν υπάρχουν πολλές εταιρείες οι οποίες εξειδικεύονται στο σχεδιασμό mobile applications που αφορούν άτομα με χρόνιες παθήσεις, οπότε οι περισσότεροι χρήστες απευθύνονται δυστυχώς σε ξενόγλωσσες εφαρμογές. Στη συνέχεια θα ξεκινήσω να σας παρουσιάζω κάποιες έρευνες που έχουν γίνει σε σχέση με παιδιά που παρουσίαζαν ΔΕΠΗ. Θα ξεκινήσω με το ADHD Trainer, όπου είναι μια εφαρμογή που σχεδιάστηκε με σκοπό τη γνωστική ανάπτυξη ενός παιδιού, το οποίο ήταν 10 ετών, παρουσίαζε τα συμπτώματα της διαταραχής, αλλά παρουσίαζε ταυτοχρόνως και εθισμό στα βιντεοπαιχνίδια. Και ο σκοπός της μελέτης αυτής ήταν να τονίσει ότι η τακτική εκπαίδευση, η γνωστική σε smartphones με παιδιά με ΔΕΠΗ, μπορεί να συμβάλλει στον έλεγχο των συμπτωμάτων, αλλά μπορεί ακόμη να σταθεί και χρήσιμη για την μείωση του εθισμού στα βιντεοπαιχνίδια. Πριν τη θεραπεία, οι γονείς περιέγραψαν έναν έντονο εθισμό από την πλευρά του παιδιού, αναφερόμενοι σε χρήση 4 ωρών ημερησίως, και αυτό επηρέαζε τόσο τις σχολικές επιδόσεις του παιδιού, όσο και τις κοινωνικές του αλληλεπιδράσεις. Το παιδί στη συνέχεια πραγματοποίησε μια γνωστική εκπαίδευση με το ADHD Trainer για 6 μήνες. Κατά το πρώτο μήνα του επετράπη να παίζει το βιντεοπαιχνίδι περίπου το ανώτατο 4 ώρες ημερησίως, και το επόμενο διάστημα ο στόχος μέσω της εφαρμογής ήταν το παιχνίδι αυτό να παίζεται για 10 λεπτά ημερησίως. Οι συμπεριφορικές και ακαδημαϊκές επιδόσεις του παιδιού βαθμολογήθηκαν πριν και μετά την εφαρμογή, με κλίμακες αξιολόγησης όπως είναι το Conners Parents and Teacher Rating Scales και το Barclay School Situations, και για την προσοχή χρησιμοποιήθηκε το CPT Conners.
Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι σε λιγότερο από 2 μήνες η κατάχρηση βιντεοπαιχνιδιών μειώθηκε σημαντικά και περιορίστηκε κυρίως στα Σαββατοκύριακα, η οποία δεν υπερέβαινε τις 4 ώρες ημερησίως. Και τόσο το σχολείο όσο και η οικογένεια ανέφεραν σημαντική βελτίωση στην προσοχή και στην υπερκινητικότητα έπειτα από αυτή την εκπαίδευση των 6 μηνών. Η επόμενη εφαρμογή που θα σας παρουσιάσω ονομάζεται Set It and Learn και στόχος της ήταν να παρακινήσει τα παιδιά να διατηρήσουν το ενδιαφέρον τους για μάθηση. Στην έρευνα αυτή συμμετείχαν 5 παιδιά με ΔΕΠΗ με μέσο όρο ηλικίας στα 6,5 έτη. Το Set It and Learn είναι μια εφαρμογή με τεχνικές αναγνώρισης προσώπου και αποτελείται από 3 κύριες ενότητες. Η πρώτη αφορά στην εκμάθηση της αγγλικής γλώσσας, η δεύτερη στην εκμάθηση αριθμητικών ενιών και η τρίτη στην εκμάθηση βασικών σχημάτων. Επίσης, η εφαρμογή προσφέρει και τεστ αυτοαξιολόγησης, έτσι ώστε τα παιδιά κατά τη διάρκεια των δραστηριοτήτων να λαμβάνουν και ένα feedback σε σχέση με τις επιδόσεις τους. Κατά τη χρήση της εφαρμογής αξιοποιείται επίσης και μελωδική μουσική προκειμένου το παιδί να χαλαρώνει, έτσι ώστε να μπορεί να είναι πιο συγκεντρωμένο στις δραστηριότητες. Και χρησιμοποιεί ακόμη υπενθυμίσεις που αφορούν στη ρουτίνα του παιδιού, όπως για παράδειγμα το πότε πρέπει να πιει νερό, γάλα, να κάνει ένα διάλειμμα, να ακούσει μουσική και ούτω καθεξής, έτσι ώστε να διατηρείται πιο ενεργό στην καθημερινότητά του. Η αξιολόγηση έγινε μετά την έρευνα και γίνανε ερωτήσεις σε όλους τους συμμετέχοντες παιδιά και ενήλικες. Οι απαντήσεις αξιολογήθηκαν με βάση την κλίμακα Likert και οι ερωτήσεις αφορούσαν τις αντιλήψεις των παιδιών και των ενηλίκων σε σχέση με την εφαρμογή. Τα παιδιά συμφώνησαν όλα ότι τα βοήθησε πολύ στο να μάθουν νέα πράγματα. Κανένα δεν υποστήριξε ότι δεν θα χρησιμοποιούσε ξανά την εφαρμογή, κάτι που δείχνει ότι δεν ήταν βαρετή και ότι είναι χρήσιμη για τη μάθηση και τη συμμετοχή. Όλες οι οικογένειες εξήγησαν ότι τα παιδιά τους βελτιώθηκαν σημαντικά στους τομείς στα αντίστοιχα μαθήματα που προσέφερε η εφαρμογή και επίσης ανέφεραν ότι ήταν αρκετά ικανοποιημένοι από το σχεδιασμό της. Οι ειδικοί ανέφεραν ότι η εφαρμογή ήταν αρκετά χαλαρωτική και ευεργετική και όλοι οι επαγγελματίες συμφώνησαν ότι θα μπορούσε να είναι πολύ χρήσιμη για τα παιδιά στις σχολικές τους δραστηριότητες, στις κλινικές, στα σχολεία και στο σπίτι. Μία άλλη εφαρμογή που θα σας παρουσιάσω ονομάζεται Mombero, η οποία χορηγήθηκε για 4 εβδομάδες σε 13 παιδιά με ΔΕΠΗ και στις οικογένειές τους και σκοπός της ήταν να συμβάλλει στην καθιέρωση και στην αλλαγή των οικογενειακών πρακτικών στη ρουτίνα ύπνου των παιδιών. Η εφαρμογή ειδοποιούσε τους γονείς 15 με 20 λεπτά πριν την ώρα ύπνου να ξεκινήσουν τη ρουτίνα. Η ρουτίνα αυτή συμπεριλάμβανε διάφορες δραστηριότητες όπως ο αερισμός της κρεβατοκάμαρας, η προετοιμασία των πιτζαμών του παιδιού και η ειδοποίησή του για την επερχόμενη ώρα ύπνου. Και αφού οι γονείς ολοκλήρωσαν τη ρουτίνα ώρας ύπνου, το Mombero εμφανίζει ένα χρονόμετρο αντίστροφης μέτρησης 15 λεπτών, το οποίο ειδοποιεί το παιδί να ξεκινήσει τη δική του ρουτίνα, κάνοντας διάφορες δραστηριότητες, όπως το να βουρτσίσει τα δόντια του, να αλλάξει τα ρούχα του και ούτω καθεξής. Όσον αφορά την αξιολόγηση, αυτή έγινε πριν και μετά την έρευνα και οι 13 οικογένειες συμπλήρωσαν ένα προσαρμοσμένο ερωτηματολόγιο, το Mombero Q, το οποίο σχετιζόταν με τις συνήθειες του παιδιού και τις δραστηριότητες γύρω από την ώρα ύπνου. Και οι απαντήσεις καταγράφηκαν σε κλίμακα Likert 5 βαθμών. Τα αποτελέσματα έδειξαν ότι μετά από 1 μήνα εφαρμογής διαπιστώθηκε ότι η εφαρμογή μείωσε σημαντικά το επίπεδο απογοήτευσης των γονέων κατά τη διάρκεια της ρουτίνας ύπνου. Τα παιδιά ήταν πιο ανεξάρτητα και είχαν λιγότερες συγκρούσεις με τους γονείς τους γύρω από αυτά τα ζητήματα. Επίσης παρατηρήθηκε μείωση των συμπτωμάτων της ΔΕΠΗ και ιδίως της υπερκινητικότητας. Και το Mombero υποστήριξε τις οικογένειες στην καθιέρωση πρακτικών
ακόμη και ένα μήνα μετά την εφαρμογή, γεγονός που αποδεικνύει ότι το Monbero ήταν χρήσιμο όχι μόνο κατά τη διάρκεια της μελέτης, αλλά και κατά το διάστημα που η εφαρμογή δεν ήταν υπαρκτή. Τέλος, θα σας παρουσιάσω μία ακόμη έρευνα, όπου στόχος της ήταν να μελετήσει την καταλληλότητα 10 εφαρμογών που απευθύνονταν σε παιδιά και νέους με ΔΕΠΗ, αλλά και σε γιατρούς που συνεργάζονται μαζί τους. Για το σκοπό αυτό έγινε αναζήτηση εφαρμογών για κινητά στο Apple iTunes και στο Android Google Play στο Ηνωμένο Βασίλειο και επιλέχθηκαν οι 10 πιο κορυφαίες εφαρμογές, οι οποίες αφορούσαν τα παιδιά με ΔΕΠΗ. Στην έρευνα αυτή έλαβαν μέρος 5 κλινικοί, γιατροί από υπηρεσία που θεραπεύει παιδιά και 5 παιδιά με ΔΕΠΗ με ηλικία από 6 έως 17 ετών. Κατά τη διάρκεια της μελέτης, οι νέοι με ΔΕΠΗ αλλά και οι γιατροί έλαβαν συνέντευξη προκειμένου να διερευνηθούν οι απόψεις τους και αντιλήψεις τους σε σχέση με τη χρησιμότητα των εφαρμογών. Τώρα, όσον αφορά τις απόψεις των κλινικών γιατρών, υποστήριξαν ότι οι εφαρμογές θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για την παρακολούθηση των συμπτωμάτων ΔΕΠΗ και έχουν τη δυνατότητα να βελτιώσουν τη μνήμη και τις αναστολές, έτσι ώστε να ελεγχθεί η παρορμητικότητά τους. Επίσης, ανέφεραν ότι οι εφαρμογές θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για την παρακολούθηση της διατροφής, της διάθεσης και των συμπτωμάτων της διαταραχής, ως υπενθυμίσεις ή και ως διατήρηση ημερολογίου. Όσον αφορά τις απόψεις των νέων με ΔΕΠΗ, ανέφεραν ότι αυτές θα πρέπει να είναι διασκεδαστικές, οπτικά ελκυστικές και να χρησιμοποιούν γλώσσα και χαρακτήρες με τους οποίους μπορούν να συσχετιστούν και να λάβουν άμεσα ανταμοιβή. Όσον αφορά τα συμπτώματα της ΔΕΠΗ, υποστήριξαν ότι θα μπορούσαν να τους χαλαρώσουν. Το γεγονός ότι, για παράδειγμα, εστίαζαν την προσοχή τους σε μοτίβα, αύξανε την προσοχή τους και μείωνε την υπερκινητικότητά τους. Επίσης, το να κερδίζουν άμεση ανταμοιβή, όπως για παράδειγμα κέρματα, έκανε τα παιδιά να νιώθουν πιο χαρούμενα. Και τέλος, ανέφεραν ότι οι εφαρμογές θα πρέπει να είναι διαδραστικές και βιωματικές, καθώς ήταν λιγότερο ευχαριστημένα από εφαρμογές που είχαν ένα πιο παθητικό ρόλο και έπρεπε περισσότερο να ακούν ή να παρακολουθούν. Συνεπώς, με όσα αναφέρθηκαν, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι πλέον διαθέτουμε τεκμηριωμένα επιστημονικά δεδομένα σε σχέση με την αποτελεσματικότητα των νέων τεχνολογιών στην θεραπεία της ΔΕΠΗ και ιδίως των εφαρμογών κινητών συσκευών, καθώς ξέρουμε ότι μπορούν να συμβάλλουν στην ανάπτυξη των γνωστικών και μεταγνωστικών δεξιοτήτων. Τα κινητά τηλέφωνα θα μπορούσαν να αποτελέσουν όπλο κατά της ΔΕΠΗ, παρέχοντάς μας σπουδαίες πηγές δεδομένων υγείας και αποτελούν ένα υποσχόμενο μέλλον πάνω στη διαχείριση των συμπτωμάτων, καθώς μπορούν να οθήσουν το άτομο στο να τροποποιήσει τη συμπεριφορά του, όπως το να τηρεί τη φαρμακευτική του αγωγή μέσω υπενθυμίσεων που λαμβάνει ή να ακολουθεί έναν υγιεινότερο τρόπο ζωής. Επομένως, κρίνεται αναγκαίος ο σχεδιασμός mobile application στον ελληνικό χώρο, καθώς οι χρήστες φορητών συσκευών απευθύνονται τις περισσότερες φορές σε εφαρμογές ξενόγλωσσες, οι οποίες δεν είναι προσαρμοσμένες στα ελληνικά δεδομένα και επομένως αυτό έχει ως αποτέλεσμα οι χρήστες να είναι δυσαρεστημένοι και να μην ικανοποιούνται οι ανάγκες τους. Και κάπου εδώ ολοκλήρωσα την παρουσίασή μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Δούλου, για την πολύ κατατοπιστική εισήγησή σας και για τα ενδιαφέροντα που είπατε για τις εφαρμογές. Κρίνω ότι είναι πολύ σημαντικό ίσως να τα δούμε και στην ελληνική πραγματικότητα, όπως αναφέρετε, και νομίζω ότι και οι απόψεις των νέων που βάλατε μέσα, των νέων με ΔΕΠΗ, νομίζω ότι θα είναι καθοριστικές για τον σχεδιασμό ίσως και για τα δικά μας δεδομένα, τα ελληνικά, που δεν ανταποκρίνονται μέχρι τώρα, όπως λέτε. Ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ.